επίσης γνωρίζουμε από τις ίδιες πηγές, επαναλαμβάνω, είναι ότι έχει υπάρξει ήδη καταδικαστική απόφαση σε βάρος της κυρίας Λοΐζου. Και αυτό το οποίο βεβαίως είναι ένα στοιχείο του ρεπορτάζ το οποίο μένει να επιβεβαιωθεί και ενδεχομένως από την ίδια την κυρία Λοΐζου, είναι ότι στις 25 Ιανουαρίου το 2019 το πρώτο τριμελές Τριμελείο Δικαίου Αθηνών είχε αναβάλει μια δίκη σχετικά με χρέη της κυρίας Λοΐζου προς το δημόσιο κατά εξακολούθηση. Για να είμαι ακριβής, δεν γνωρίζω εάν αυτή η συγκεκριμένη δίκη αφορά την υπόθεση της καταβολής της σύνταξης ή κάποια άλλη υπόθεση. Αυτή θα γίνει λίγες μέρες πριν τις εκλογές, από ό,τι βλέπω εδώ στο ρεπορτάζ. Έχει οριστεί, η νέα δικάσιμος έχει οριστεί για τις 14 Μαΐου. Μάλιστα. Επαναλαμβάνω ότι η δίκη είναι για χρέη προς το δημόσιο κατά εξακολούθηση. Πάντως τα θέματα είναι ηθικής τάξης σοβαρά και τα δύο. Βεβαίως. Και τα χρέη και το θέμα της σύνταξης. Βεβαίως. Πέρα από τη νομική διάσταση, όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι, υπάρχει και ένα ζήτημα ηθικής τάξης για την κυρία Λοΐζου. Αν όντως λάμβανε παρανόμως τη σύνταξη της μητέρας της μετά το θάνατό της, η κυρία Λοΐζου φαντάζομαι ότι θα δώσει στη διάρκεια της ημέρας τις οφείλει η ίδια, αν μη τι άλλο, να βγάλει μια ανακοίνωση, να δώσει κάποιες εξηγήσεις. Αν δεν θέλει να μιλήσει σε εσένα, να δώσει μια ανακοίνωση προς όλους, τέλος πάντων, να μας εξηγήσει τι συμβαίνει. Γιατί είναι εκτεθειμένη η ίδια, Κατερίνα, από αυτό το ρεπορτάζ. Όπως είπες και εσύ, Δημήτρη, και αντιλαμβάνονται και οι τηλεθεατές σου, από τη στιγμή που η κυρία Μυρσίνη Λοΐζου έχει κατέλθει στην πολιτική, διεκδικεί την ψήφο των Ελλήνων πολιτών για μια επίζηλη θέση στην Ευρωβουλή, θα πρέπει να δώσει και τις απαντήσεις. Γιατί έχει εκτεθεί και με τις αναφορές της στα social media για διάφορες υποθέσεις και για τρομοκρατίες κτλ. Έρχεται και αυτό τώρα και την εκθέτει διπλά. Πρέπει να πούμε την κυρία Λοΐζου. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, Κατερίνα, σε ευχαριστούμε για τις πληροφορίες και το ρεπορτάζ σου. Νομίζω πρέπει να πούμε μια κουβέντα γι' αυτό, Δημήτρη. Θα πούμε μια κουβέντα γι' αυτό. Πιστεύω ότι ο κύριος Τσίπρας πρέπει να αποσύρει την κυρία Λοΐζου από το Ευρωψηφοδέλτιο. Και το λέω όχι μόνο για αυτά τα οποία αποκαλύπτει η Κατερίνα Γαλανού, μια πολύ έγκριτη συνάδελφος, αλλά και για τις δηλώσεις που είχαν γίνει για τρομοκρατία. Και σε τελική ανάλυση, είναι να μπορεί κανένας με ποια κριτήρια γίνονται επιλογές κάποιων ανθρώπων να μας εκπροσωπήσουν στην Ευρώπη, όταν μέχρι τώρα το μόνο το οποίο έχουν κάνει στη ζωή τους είναι να φέρουν ένα επώνυμο και τίποτα παραπάνω. Γιατί δεν είναι 20 χρονών να πεις ότι τώρα ξεκινάει, ή 30, ας πούμε, για να πεις ότι τώρα ξεκινάει. Έχεις μια πορεία πίσω. Έχεις μια πορεία πίσω σου, ακριβώς. Και όταν η πορεία, λοιπόν, έχει να κάνει μόνο με κάποιες προκλητικές δηλώσεις, οι οποίες ξεφεύγουν από αυτό που λέμε πολιτικό πλαίσιο, το σημερινό, και δεν καταλαβαίνω. Στην Ευρώπη αυτά δεν γίνονται ανεκτά σε καμία περίπτωση. Ακριβώς. Πώς ο κύριος Τσίπρας την επιλέγει. Εδώ συζητάμε μεταξύ μας, εκεί δεν τα ανέχονται αυτά. Νομίζω, λοιπόν, ότι θα πρέπει να πει ότι έχει γίνει λάθος στη συγκεκριμένη περίπτωση και να αποσύρει την υποψηφιότητα της κυρίας Λοΐζου. Θέλω να πω όμως μια κουβέντα. Θα γυρίσουμε μετά να πάρουμε μια αντίδραση. Το επώνυμο δεν σε δικαιώνει από αξιόπινες πράξεις. Μπορεί ο πατέρας της να ήταν ένας διάσημος Έλληνας τραγουδοποιός και στιχουργός και συνθέτης, αλλά από εκεί και πέρα η κυρία Μυρσίνη η κυρία Μυρσίνη Λοΐζου πρέπει να αποσυρθεί από το πολιτικό σκηνικό, διότι τα πρότυπα που δημιουργεί μια τέτοια υποψηφιότητα και ο ΣΥΡΙΖΑ με τέτοιες επιλογές, νομίζω ότι κάνουν κακό στο ελληνικό πολιτικό σκηνικό και στην ελληνική κοινωνία. Μια κουβέντα και από τον κύριο Δανέλη για να συνεχίσουμε για τα άλλα θέματα. Κοιτάξτε, που είναι πολύ σοβαρά. Κάθε Έλληνας πολίτης, ιδιαίτερα όποιος εκτίθεται στο δημόσιο στίβο, πρέπει να είναι καθαρός. Τώρα, δεν αναφέρω μονάχα στο συγκεκριμένο άτομο που. Εάν είναι έτσι, πρέπει να αποσυρθεί. Τι θα λέγατε? Νομίζω, ναι, όταν υπάρχουν τέτοια ζητήματα. Σε καμία χώρα του κόσμου. Γενικά, σε καμία χώρα του κόσμου. Παρά την γενικευμένη υποκρισία που υπάρχει, γιατί βλέπετε έτσι στον στίβο το δημόσιο, πόσα πρόσωπα. Όχι, αλλά όπως είπατε, στο δημόσιο πρέπει να είσαι κρυστάλλινος. Διάφανος σε όλα τα θέματα. Λοιπόν, γιατί και οι προβολείς πολλαπλασιάζονται έτσι. Και το επώνυμο δεν σε αθώνει έτσι. Το επώνυμο δεν σε αθώνει. Κανείς υπεράνω του νόμου, έτσι. Όχι βέβαια, αλλά όπως σωστά είπατε, νομίζω και οι τρεις συμφωνείτε σε αυτό και ο κύριος Δανέλης και τον τιμά αυτό που λέει. Αν ισχύουν αυτά, πρέπει να αποσυρθεί, κύριε Δανέλη. Και τρεις το είπαμε. Βεβαίως. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τα ελληνοτουρκικά μας. Για τις δηλώσεις όμως τις προηγούμενες, όσο και αν ήταν εντελώς απαράδεκτες, η ίδια έχει αναθεωρήσει και δημόσια. Το είπε, βεβαίως, έτσι. Ναι, έχετε δίκιο. Και μάλιστα σε ανύποπτο χρόνο, πολύ νωρίτερα. Έλα, Δημήτρη. Λοιπόν, θα διαφωνήσουμε τον Σπύρο σχετικά με τα ελληνοτουρκικά για τον εξής λόγο. Ο κύριος Κατρούγκαλος μίλησε για